Για την επισκευή του Gas Detector Sperian Multipro χρειάστηκαν calibration της μονάδας και εσωτερικός καθαρισμός της. Για τη δοκιμή του detector το θέτουμε σε λειτουργία και εφαρμόζουμε στην είσοδό του σωλήνα 4 αερίων. Μετά από λίγο παρατηρούμε ότι οι ενδείξεις στην οθόνη ταυτίζονται με αυτές πάνω στη φιάλη. Πλέον γνωρίζουμε ότι ο Gas Detector λειτουργεί ικανοποιητικά και είναι έτοιμος προς παράδοση στον πελάτη.